Καλώς τους! Σήμερα θα μιλήσουμε για παιχνίδια. Για διάφορα παιχνίδια, escape rooms, επιτραπέζια και video games. Θα πούμε πόσο σημαντικά είναι τα παιχνίδια στη ζωή και των παιδιών μας, αλλά και τις δικές μας ζωές. Στο τέλος αυτού του βίντεο θα πω και ποια είναι τα δικά μου αγαπημένα παιχνίδια, αν σας ενδιαφέρει δηλαδή. Το παιχνίδι ήταν πάντα η γλώσσα της εξέλιξης. Ο τρόπος με τον οποίο το μυαλό μαθαίνει, χωρίς να το καταλαβαίνει. Πρώτα απ' όλα, τι ορίζει η λέξη παιχνίδι. Παιχνίδι από επιτραπέζια μέχρι video games και άλλα, στην ουσία αυτό που κάνει είναι να σε βάζει στην λογική των κανόνων. Ακολούθησε αυτούς τους κανόνες, με λίγα λόγια. Προάγει την στρατηγική σκέψη, το παιχνίδι, ανάλογα το παιχνίδι, βοηθάει υπερβολικά και στην ομαδικότητα, αλλά και στις κοινωνικές μας επαφές. Ναι, υπάρχει και η σκοτεινή πλευρά των παιχνιδιών που θα μιλήσω για αυτήν αργότερα. Τα παιχνίδια δεν είναι απλώς παιχνίδια, είναι μηχανές εξέλιξης. Η νευροεπιστήμη είναι ξεκάθαρη. Τα παιχνίδια ενεργοποιούν 100% τους μηχανισμούς μάθησης του ανθρώπου. Οπότε, είναι αναπόσπαστο κομμάτι της εκπαίδευσής μας στον κόσμο. Μην υποτιμάς ποτέ ένα παιχνίδι. Μπορεί να σου μάθει περισσότερα από μία διάλεξη. Τι μας μαθαίνουν? Τα video games μας μαθαίνουν ταχύτητα, συγκέντρωση, στρατηγική σκέψη. Τα επιτραπέζια, επίσης στρατηγική σκέψη, κοινωνικές δεξιότητες. Μας μαθαίνουν να κερδίζουν και να χάνουμε. Τα escape room, ομαδικότητα, διαχείριση χρόνου, διαχείριση άγχους. Όταν το παιδί παίζει, ο κόσμος του μεγαλώνει. Δώσ' του χώρο να εξερευνήσει. Παιχνίδια παίζαμε πάντα, από τότε που ήμασταν παιδιά. Και τώρα που τα παιδιά μας παίζουν παιχνίδια, πολλές φορές το φοβόμαστε ή θεωρούμε ότι παίζουν και δεν θα διαβάσουν, οπότε δεν μαθαίνουν κάτι. Μέσα από τα παιχνίδια μαθαίνουν πολλά περισσότερο από τα βιβλία. Όχι ότι τα βιβλία δεν χρειάζονται, προφανώς. Γι' αυτό πηγαίνουμε και στο σχολείο, για να μαθαίνουμε και καινούργια πράγματα. Αλλά πρακτικά, μέσα από τα παιχνίδια μαθαίνουν όντως πολλά περισσότερα. Και αυτό γιατί μέσα από το παιχνίδι μαθαίνεις πολύ πιο εύκολα. Ενώ όταν πιέζεσαι για να κάνεις κάτι και το κάνεις καταναγκαστικά, μπορεί να το μάθεις αλλά θα το ξεχάσεις μετά από λίγο. Όταν το παιχνίδι παίζεται χωρίς σκοπό, γίνεται φυλακή. Τα παιχνίδια όμως θέλουν προσοχή, γιατί υπάρχει και μια σκοτεινή πλευρά των παιχνιδιών και αυτή είναι τα παιδιά να απομονώνονται, τα παιδιά να σπαταλάνε πάρα πολύ χρόνο και να εθίζονται σε κάποιο συγκεκριμένο παιχνίδι και το πλέον μεγάλο αρνητικό από τότε που μάλιστα βγήκαν τα παιχνίδια, τα online παιχνίδια, είναι οι τοξικές κοινότητες που θέλει μεγάλη προσοχή. Προσωπικά δεν αφήνω τα παιδιά μου να μπαίνουν σε online παιχνίδια, εντάξει είναι και λίγο μικρά ακόμα. Παίζουμε για να θυμόμαστε ποιοι είμαστε. Παίζουμε για να γίνουμε αυτοί που θέλουμε. Όμως, το ότι έχουν σκοτεινή πλευρά τα παιχνίδια δεν σημαίνει ότι πρέπει να τα φοβόμαστε κιόλας. Απλά θα πρέπει να τα ξέρουμε και να λειτουργούμε αντίστοιχα. Μερικές συμβουλές γι' αυτό είναι να παίζετε μαζί με τα παιδιά, όσο έχετε χρόνο φυσικά, αλλά παίξτε μαζί τους. Μία δεύτερη συμβουλή, αφού τελειώσετε το παιχνίδι, να τους ρωτήσετε τι αποκόμισαν από αυτό, τι πήραν από το παιχνίδι που παίξαν. Με αυτόν τον τρόπο, στην ουσία τους ζητάμε να κάνουν ένα recap που είναι πολύ βοηθητικό, είναι σαν να κάνεις επανάληψη στην ιστορία. Μία τρίτη συμβουλή είναι να ορίζετε εσείς τις ώρες που θα παίζουν τα παιδιά, να υπάρχουν συγκεκριμένα ωράρια και να μην ξεφεύγουν. Προσωπικά αφήνω τα παιδιά μου να παίζουν βίντεο παιχνίδια, γιατί παιχνίδια παίζουν γενικότερα,
μόνο 1 ώρα την ημέρα και μόνο Σαββατοκύριακα. Άλλωστε, τις υπόλοιπες ημέρες έχουν τόσες δραστηριότητες και τόσα παιχνίδια άλλα που μπορούν να παίξουν και μεγάλη γκάμα παιχνιδιών, που δεν είναι ανάγκη να κολλάνε σε ένα παιχνίδι. Και αυτή είναι η επόμενη μου συμβουλή. Να μην αφήνουμε τα παιδιά να κολλάνε σε κάποιο συγκεκριμένο παιχνίδι. Έτσι θα γλιτώσουμε το να μην εθιστούν κάπου. Βλέπε Fortnite για παράδειγμα, ή παλιότερα της δικιάς μας εποχής World of Warcraft και άλλα πολύ εθιστικά παιχνίδια, που να μην παρεξηγηθώ, είναι πανέμορφα παιχνίδια και πολύ έξυπνα και όντως μπορούν να σου προσφέρουν και αυτά πολλά πράγματα. Αλλά το να εθίζεσαι κάπου δεν είναι καλό. Οπότε θα πρέπει να προσπαθήσουμε στα παιδιά να τους προσφέρουμε ποικιλία, πολλά παιχνίδια για να μην κολλάνε σε κάποιο συγκεκριμένο. Μία ακόμα συμβουλή είναι να μην υποτιμάτε ποτέ τα παιχνίδια των παιδιών, όσο κουτά ή χαζά μπορεί να σας φαίνονται εσάς. Μην τους τα υποτιμάτε, μην τους τα μειώνετε. Εκείνη τη στιγμή τα παιδάκια παίζουν με κάτι που για αυτούς είναι ο κόσμος. Δηλαδή αρχίζουν και χτίζουν στο μυαλουδάκι τους εμπειρίες. Αν εσύ πας και του υποτιμήσεις το παιχνίδι του την ώρα που το παίζει, του γκρέμισες το καστράκι. Μεταφορικά. Καλά, μπορεί και όντως να φτιάχνει καστράκι και να του γκρεμίσεις. Μην το κάνεις. Παίξε. Μάθε. Ζήσε. Όσο για εμάς τους ενήλικες, είναι πάρα πολύ ωραίο οι ενήλικες να παίζουν παιχνίδια. Πρακτικά, επειδή υπάρχει και ένα ταμπού στην λέξη παιχνίδια, τα ονομάζουμε μεγαλώνοντας τα χόμπι μου. Εντάξει, ας μην κοροϊδευόμαστε, παιχνίδια παίζουμε και ως ενήλικες. Διαφόρων ειδών, μπορεί να αλλάξουν τα είδη παιχνιδιών που παίζουμε, αλλά συνεχίζουμε και παίζουμε και θα παίζουμε. Γιατί όπως είπα και πριν, είναι ο σημαντικότερος και κυριότερος τρόπος μάθησης. Τώρα ήρθε η ώρα να σας πω τα δικά μου αγαπημένα παιχνίδια, αν σας νοιάζει δηλαδή. Ξεχωρίζω από video games όλη τη σειρά των Souls. Είναι το αγαπημένο μου δημιουργού παιχνιδιών, τον Miyazaki, και είναι απλά εκπληκτικά. Είναι δύσκολα, είναι αρκετά τιμωρητικά με την καλή έννοια όμως, δηλαδή έχει αυτό το στοιχείο που μου αρέσει και εγώ να βάζω στα παιχνίδια μου, αν κάνεις κάτι σωστά θα πάρεις ένα μπράβο από εδώ μέχρι τη Χαλκίδα. Εάν κάνεις κάτι λάθος θα πρέπει να ζήσεις με αυτό και είναι ένα μάθημα φοβερό απλά. Τώρα από επιτραπέζια παιχνίδια προτιμάω τα παιχνίδια στρατηγικής. Μ' αρέσουν αυτά που παίζει πάρα πολύ και η ψυχολογία με τον αντίπαλο. Και εντάξει, πέραν των κλασικών σκάκι και πόκερ που έχουν αυτά τα στοιχεία και στρατηγική αλλά και ψυχολογία, υπάρχουν επιτραπέζια που είναι πάρα πολύ ωραία, διαμάντια. Για παράδειγμα το Kingsburg είναι ένα παιχνίδι φοβερό. Έχει χιλιοβραβευτεί κιόλας. Στην ουσία είσαι ένας έπαρχος, προσπαθείς να χτίσεις μία επαρχία κάνοντας influence τον βασιλιά, τη βασίλισσα και άλλους αυλικούς. Ταυτόχρονα οι αντίπαλοι παίκτες προσπαθούν να κάνουν το ίδιο και κατά τη διάρκεια του παιχνιδιού μας την πέφτουν orcs, ζόμπι και διάφοροι αντίπαλοι και ταυτόχρονα πρέπει και να χτίσεις αλλά και να μηνθείς από τους αντίπαλους. Είναι ένα παιχνίδι στρατηγικής που παίζει ρόλο να βλέπεις τι κάνει ο άλλος αντίπαλος και να ψυχολογήσεις τι στρατηγική θέλει να ακολουθήσει για να προσπαθήσεις στην ουσία να κάνεις ένα counter αυτής της στρατηγικής. Τώρα για αγαπημένα escape δεν θα ήθελα να μιλήσω συγκεκριμένα για κάποια, μιας και είμαι δημιουργός escape room και έχω και το Room 54 με το παιχνίδι God Slayer. Οπότε δεν θέλω να μιλήσω για κάποιο συγκεκριμένο, γιατί δεν θέλω να υπάρχει ανταγωνισμός μεταξύ μας. Θα πω μόνο το είδος των παιχνιδιών που μου αρέσουν. Μ' αρέσουν πάρα πολύ τα γριφοδωμάτια, μ' αρέσουν πάρα πολύ τα τρόμου. Αν ένα παιχνίδι είναι γριφοδωμάτιο, μ' αρέσει. Αν ένα παιχνίδι είναι τρόμου, μ' αρέσει. Αν είναι και τα δύο, ξετρελαίνομαι. Μ' αρέσει λοιπόν το παιχνίδι που τα έχει
όλα. Ποια στοιχεία μ' αρέσει να περιέχονται στο παιχνίδι? Μ' αρέσει ας πούμε να υπάρχει αυτό το αν κάνεις κάτι λάθος θα πρέπει να ζήσεις με αυτό και δεν μπορείς να το κάνεις rewind και να ξαναπροσπαθήσεις. Αρκεί να κολλάει βέβαια στην ιστορία. Μ' αρέσει το παιχνίδι να είναι αρκετά challenging και να μην σου δίνουν μασημένη τροφή. Μ' αρέσει σε ένα παιχνίδι να χάσω, αλλά να άξιζε που έχασα. Δηλαδή, να με έκανε καλύτερο το γεγονός ότι έχασα. Αυτά για τα αγαπημένα μου παιχνίδια. Εσένα ποια είναι τα αγαπημένα σου? Θέλεις να μου γράψεις κάτω στα σχόλια? Πείτε μου αν σας άρεσε αυτό το βίντεο, κάντε μου ένα like για να συνεχίσω να κάνω κι άλλο τέτοιο περιεχόμενο. Μέχρι την επόμενη φορά, να είστε πάντα καλά.